Σήμερα μιλώ για κάθε γυναίκα που ένιωσε αόρατη. Χρόνια ολόκληρα άκουγα την ίδια φράση. Είσαι ακόμα νέα, έχεις χρόνο. Πέρασε ένας χρόνος, μετά 2, μετά 6. Αυτός όμως ο χρόνος δεν ήταν απλός χρόνος που έφευγε. Ήταν χαμένος χρόνος. Έτρεχα από γιατρό σε γιατρό, κουβαλώντας μαζί μου ερωτήσεις και φόβους, και έπαιρνα πάντα τις ίδιες εύκολες απαντήσεις, τα ίδια αδιάφορα βλέμματα. Είναι το άγχος. Όλα θα γίνουν μόνα τους. Όμως τίποτα δεν γινόταν μόνο. Κανείς δεν έσκυψε να δει πίσω τα συμπτώματα. Κανείς δεν έψαξε πιο βαθιά. Και όταν τελικά βρέθηκε η αιτία ενδομητρίωση, δεν ένιωσα ανακούφιση. Είχα χάσει χρόνια, επιλογές, ελπίδες, είχα χάσει τη σιγουριά μου ότι προλαβαίνω. Αυτή η καθυστέρηση δεν ήταν απλώς ένα ιατρικό λάθος. Ήταν μια σιωπηρή, ύπουλη απώλεια που σε σπάει μέσα σου κομμάτι-κομμάτι. Αν είχα μάθει νωρίτερα, αν είχα στα χέρια μου ξεκάθαρη επιστημονική γνώση, αν κάποιος μου είχε πει ότι η γονιμότητα δεν είναι θέμα τύχης, αλλά γνώσης, ενημέρωσης και πρόληψης. Σήμερα μιλώ για κάθε γυναίκα που ένιωσε αόρατη. Για κάθε φωνή που χάθηκε πίσω από κλειστές πόρτες και αδιάφορες απαντήσεις. Γιατί καθυστερημένη διάγνωση δεν είναι απλώς καθυστέρηση, είναι απώλεια. Και αυτή η σιωπή πρέπει να τελειώσει τώρα.